Μακαρία κόρη, δεν είναι που αλλάζουν των εποχών τα ρυπαρά τα βλέμματα εμπρός στο λαμπάδιασμα της ξακουσμένης σου της γλώσσας. Δεν είναι που αιώνες διάβηκαν στενορήμια με εθάλη πυκνή και απόσκιο έριξαν στα αρχοντικά σου, στα αστρόφωτα παλάτια σου. Δεν είναι που εξ Ανατολής ολόφωτος συνετρίβει ήλιος από το χρυσό θρονί του, έκτοτος πια ο μοναχικός βιγλάτορας. Δεν είναι που λούφαξε το κάλος το αρχαίο, ράγισε τον κούρον η γροθιά και οι κόρες γονατίσαν στους ναούς που ερημώσαν από τις ηχούς το σύριγμα. Δεν είναι που οι Εφέσιοι οι θεοί την έλλη τους εχάσαν και απόμειναν σκεπτικιστές βουβοί στου Ολύμπου τη χιονισμένη κοσμοσκεπή. Δεν είναι που στα άδεια των θεάτρων διαζώματα σταθήκανε των τραγικών τα λόγια και που σφινώσαν τα κοχύλια τους στους εύρυπους. Δεν είναι που οι μοίρες το σάβανό σου ψιλοκέντησαν και στο Αιγαίο το μοιρώσαν με μαυροκύματο στεφάνι που έχει την πρόωρα ελληνική. Δεν είναι που τα δώματα κλειδαμπαρώθηκαν με κουρελιών φρικτή φοβέρα και το τσεπεριόν τα χρώματα σβηστήκανε στον απεινή διωγμό. Δεν είναι που των ασμάτων το παράπονο στραγγαλίστηκε και αιματόβαψε το χώμα το ιερό σου, ανάσα που από καιρό θεριεύει. Δεν είναι που χωνεύτηκαν οι τάφοι των προγόνων σου με εκκλησιές που κάηκαν, με χτερίσματα και αγίων πατημασιές που λαβωθήκαν. Είναι που οι άνθρωποι θεριά γινήκαν και το σκότος εφόλιασε εντός τους και από τις χαραμάδες τρύπωσε και στάλαξε πικρό ανάθεμα σε θαραλέα ιτημένους. Είναι που μαργαριτά ρυσί αλαργινό άσβεστη φεγκοβολιά κινεί στις λύρες των Ιώνων και του ομήρου της ραψοδίας ως αν ήταν αξιμέρωτη η θανή σου. Μα ποιος ο φταίχτης, άλυτο το ένιγμα, στις κακιστικές κινήσεις, ποια η βασιλίδα των πόλεων που αλλαργεύει στο λικαβιές. Είναι που ηλακτούν για σε, Σμύρνα, Μακαρία κόρη, η λύκη η γκρίζη ακόμα. Ονομάζομαι Μόνα Σαββίδου Θεοδούλου και είμαι Κυπρία μικρασιατικής καταγωγής. Πρόσφυγας. Όσο μεγαλώνω, οι αναμνήσεις με βαραίνουν, μπρούντζος ασήκωτος, τόνι μαρμάρου. Κλείνω τα μάτια να φυλάξω το βλέμμα για το αύριο. Καλύτερα να ονειρεύομαι παρά να θυμάμαι. Ο νόστος με αναστατώνει. Τόσα χρόνια, τόσοι αιώνες, κι εγώ στη ρίζα του στροβίλου, πρόσφυγας από γενιά και από συνείδηση. Στη Σμύρνη, το 22. Απόβραδο. Το τρένο φτάνει στο Δεμήσι. Το σφύριγμά του, συναγερμός, φυγής. Στο σταθμό πρόσφυγες, ολόκληρο λεφούσι, παίρνει το δρόμο της επιστροφής. Δεν πάει καιρός, όταν μια ύλη υπηκού κατέβηκε να κάψει τα λίγδα. Έξω από το χωριό, ένας γιουρούκος τζομπάνος, μετά λογό του, τους έκλεισε τη στράτα. «Γυρίστε πίσω, ασκέρι ελληνικό τραβά κατά δω», τους προειδοποίησε. Γύρισαν, τίποτα δεν υπήρχε, ο Αηγιώργης θαυματούργησε. Παίρνουν μαζί ένα σεντούκι με τις οικονομίες τους, μια εικόνα για φυλαχτό στη δύσκολη πορεία τους. Αφήνουν πίσω το βιός
και τον ιδρώτα τους. Άγια χώματα, ποτισμένα με το αίμα των προγόνων τους. Ξαφνικά ξεσπά δυνατή βροχή. Αστράφτει ο τμόλος στην κορυφή. Το βουνό που λάτρεψαν ρίχνει κεραυνό. Δεν αποδέχεται τον άδικο ξεριζωμό. Περνώντας τον Γκάιστρο και το Βαϊνδύρι, φτάνουν στη χιλιοτραγουδισμένη Σμύρνη. Τούρκοι χαμάλιδες στο σταθμό, με τις αράδες, μεταφέρουν τις αποσκευές στους αραμπάδες. Στην προκυμαία, πολλής κόσμος, συνοστισμός. Στο τελωνείο, επιτροπές, αναβρασμός. Κάποιοι περνούν τον έλεγχο, επιβιβάζονται στα πλοία. Οι άλλοι, οι πολλοί, στηβάζονται στα ξενοδοχεία. Μια παράξενη ηρεμία στα εμδότερα. Τίποτε δεν προμήνυε τα χειρότερα. Ξαφνικά η νύχτα γίνεται μέρα. Η Σμύρνη καίγεται πέρα ως πέρα. Το ξενοδοχείο Κράιμερ στις φλόγες από καΐδια. Ένας γέρος ανάπηρος εκλυπαρεί για βοήθεια. Προσφέρει τις χρυσές λίρες του σ' όποιον τον λυπηθεί. Μάταια κι αυτός, όπως και οι σύντροφοί του, θα χαθεί. Μοιραία κάποιοι στέλνονται στην Ανατολία. Θα χαθούν. Γυναικόπαιδα πέφτουν στη θάλασσα για να σωθούν. Όσοι γλιτώνουν τη συφορά μπαίνουν στα καράβια και μεταφέρονται ασφαλείς στα ελληνικά λιμάνια. Η Μικρασία του Αιγαίου το 22 πέρασε ως τραγωδία σε ξένα χέρια. Οι θρύλοι και οι παραδόσεις των προσφύγων δεν μάζεψαν τη σκόνη απ' τις λήθεις τα ράφια. Μας συντροφεύουν σαν μαγικό παραμύθι στη φαντασία, σε κάθε γενιά, σε κάθε βήμα του ελληνισμού. Μας υπενθυμίζουν τη μεγάλη αξία και την παγκόσμια προσφορά του ιωνικού πολιτισμού. Άτιτλες περιγραφές. Πατούρξου πόλητε σε σώματα διανά. Ακλώνοντα την λιμωγή, φέρνουν σήμερα το γάλα που ρούφιξε το χώμα σαν γυρνούν να δουν τον ουρανό. Το μελιτέμι τέμνει το κορμί που κοίται στην αρνίδα. Το βλέμμα του σε ένα κενό που έχει σαν στον κόσμο. Ποιο ανθρώπινο χέρι έπαιρνε τη θαλερή ζωή, τη σκέπασε με φέρετρο. Ποιο ανθρώπινο χέρι λεγοπεταγμένα κράτησε το μαστό και σε κλαφμό έδισε την ειδονή και το μαντήλι άφησε να κρύψει την νεκρή συστολή τη. Ένα παραμιλημένο κρίμα γράφτηκε σε μια χαραμάδα στιβαγμένη. Λίγησαν τα γόνατα. Το κρίμα κοιτά έντρομα, αλλά με σφάδαζαν και τάγκησαν και ανάμεσά τους φιλιαρία. Έργο χεριών των στερνών παιδιών, των μυρωμένων προσωπών μακρινών σώματων, οι ρητήτες του χαμού που δρόμος έγιναν των ορφανών, πλήθος απομένων, τριαλίδες. Κέντυμα όλες οι μνήμες, τα πρόσωπα βελόντες, κλωστές ξύλωσαν παιδιά. Έπρεπε να ράψουν μία συνέχεια, κάπου αλλού, ενταφιασμένοι.